Καλώς ήρθατε στο καινούργιο μου κανάλι με τα ταρό. Σήμερα θα ρίξουμε με το κλασικό Riot White. Έχουμε ήδη κάτω Page of Cups και Two of Cups. Δεν ξέρω γιατί θα είναι το συγκεκριμένο reading, θα δούμε. Θα ξανά ανακατέψω και θα δούμε γιατί είναι. Είναι ένα καινούριο κανάλι τώρα που ξεκινάω για τα ταρό. Έμαθα ταρό στην Ινδία. Έχω άλλο ένα κανάλι, το ταξίδι μου στο ταρό, με διαλογισμό και σχετικά με ναρκισσισμό και με διάφορα πράγματα που απασχολούν τον κόσμο τώρα όσο προχωράμε και βγαίνουν στην επιφάνεια λόγω του πόσο πολύ χρησιμοποιούμε το ίντερνετ και διαδίδονται όλα αυτά τα πράγματα. Επομένως, αν είναι κάτι που σας ενδιαφέρει, θα βάλω το link να μπορέσετε να πάτε να επισκεφτείτε και το άλλο κανάλι. Έχω και κάποια readings εκεί, αλλά είναι στα αγγλικά. Αυτό είναι το καινούργιο μου κανάλι στα ελληνικά. Να καθαρίσω τα ταρό μου πρώτα ενεργειακά. Να ανακατέψουμε.